δήμαρχος, ο κύριος Γιάννης Καβαδίας, εκλέχθηκε με ψήφους, ναι, απόλυτη πλειοψηφία. Με την πρώτη εκλογή, με την πρώτη ψηφοφορία. Ναι, με την πρώτη ψηφοφορία. Επομένως, έχουμε νέο δήμαρχο, τον κύριο Καβαδία. 4 έλεγε ο κύριος Σαγιάς και 3 ο κύριος Κουρής. Τελικά 3 ήταν υποψήφοι. Δεν έβαλε η κυρία Χαλιδιά. Τελευταία στιγμή, αφού ανακοινώθηκε ο κύριος Κουρής. Καλά κύλησε η διαδικασία, όπως σύμφωνα με τις πληροφορίες. Φαινότανε ότι πάει για Καβαδία. Ναι. Ο συνδυασμός του Χιμαριώτη δεν είχε νεοδημοκράτες μέσα για να πρωταγωνιστεί ο κύριος Σαγιάς ή να έχει ελπίδες ο κύριος Σαγιάς. Φαινόταν αυτό. Η Νέα Δημοκρατία στήριξε το Λέση. Λοιπόν, δεν είχε δυνάμεις, δηλαδή δεν είχε δημοτικούς συμβούλους που ήταν γύρω από το Πασόκ εκεί. Επομένως, φαινόταν ότι ο κύριος Καβαδίας θα είναι ο επόμενος δήμαρχος. Λοιπόν, να τον ακούσουμε. Έγινε μια διαδικασία μέσα στα πλαίσια της δημοκρατίας και του πλουραλισμού. Ήταν άψογη, κέρδισα με 8-7. Από εκεί και πέρα η επόμενη μέρα μας περιμένει για να λύσουμε τα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίζει ο τόπος. Και αυτά είναι πολλά. Είπα στη δήλωση που έκανα στους συναδέλφους ότι η αρρωγή τους είναι πολύτιμη, η αρρωγή τους σηματοδοτεί τη νέα τάξη πραγμάτων και μόνο μαζί ενωμένοι θα μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε αυτό που πρέπει να πραγματοποιήσουμε, τα προβλήματα δηλαδή να λυθούν, τα χρόνια που βασανίζουν και ταλανίζουν τον τόπο. Τον ταλέπορο νότο. Το είδαμε αυτό, ακούσαμε και τον νέο δήμαρχο, στόχος η ενότητα λέει και αντιμετώπιση των προβλημάτων. Εντάξει, είναι δύσκολα έτσι, είναι δύσκολα. Πάμε σε ένα θέμα